Αυτή είναι η αυτοδιοίκηση που ευαγγελίζεστε? Για μίζες έργα στην αυτοδιοίκηση δεν έχετε ακούσει? Σε άλλη χώρα ζείτε? Για απευθείας αναθέσεις, διαπραγματεύσεις μόνο με έναν εργολάβο και εκπτώσεις 1% δεν γνωρίζει η κυβέρνηση? Για υπερκοστολογήσεις σε δημόσια έργα δεν γνωρίζει η κυβέρνηση? Για ένα φανάρι, παραδείγματος χάρη, λέτε σε ένα έργο που κοστίζει 50 ευρώ, παραδείγματος χάρη, στη Λιανική, στο έργο πωλείται 200 και 300 ευρώ. Αυτά δεν τα βλέπει η κυβέρνηση? Και το ελεκτικό συνέδριο που κρατάει φαναράκι σε όλο αυτό που συμβαίνει? Αυτά δεν είναι σπατάλες δημοσίου χρήματος που ψάχνει ο κύριος Μητσοτάκης να βρει κάποια δισεκατομμύρια για να μειώσει το ΦΠΑ? Για τις εργολαβίες, υπεργολαβίες έργων των Δήμων και των Περιφερειών με συγγενείς ερετών, δημάρχων, αντιδημάρχων, προέδρων δημοτικών επιχειρήσεων δεν γνωρίζει η κυβέρνηση? Στο άρθρο 42 θέτεται κολλήματα εκλογιμότητας για αυτούς που έχουν συνάψει συμβάσεις με το Δήμο ή την Περιφέρεια πάνω από 15.000. Οι συγγενείς αυτών όμως μπορούν να παίρνουν εργολαβίες και υπεργολαβίες κανονικά, όπως στις offshore που νομοθετήσατε πρόσφατα, όπου μπορούν πλέον οι συγγενείς πρώτου βαθμού, παιδιά, σύζυγοι, να έχουν offshore κανονικά, αλλά να μην έχουν οι βουλευτές, να μην έχουν οι δήμαρχοι και οι περιφερειάρχες. Για όλα αυτά, τα κακό κείμενα που συμβαίνουν όλα αυτά τα χρόνια, δεν θα νομοθετήσετε κάποτε? Θα μπορούσαν να εξοικονομηθούν χρήματα από αυτά, μόνο που σας λέμε πολύ απλά για το καλό των πολιτών, αλλά αυτά τα ζητήματα δεν τα κουμπάτε, δεν τα πλησιάζετε, γιατί κάποιους συμφέρουν. Τρώνε εργολάβοι, τρώνε αυτοδιοικητικοί και έτσι κάνετε και εσείς κάποιες δουλίτσες υφαρπάζοντας ψήφους. Επίσης, κοιτάξτε να ελέγξετε ποιοι συμμετέχουν στις εκλογές και ποιοι εκλέγονται, ποιοι έχουν το δικαίωμά του εκλέγεστε, γιατί εδώ βλέπω στο νομοσχέδιο σας πειράζουν οι οφειλές άνω των 300 ευρώ. Κόλλημα εκλογιμότητας. Ένας ο οποίος χρωστάει, έχει μια μικροοφειλή 300 ευρώ, να μην μπορεί να λαμβάνει μέρος στις εκλογές. Τα κόμματά σας που χρωστάνε μαζί με το ΠΑΣΟΚ 1 δις, που όχι μόνο εκλέγεστε, αλλά κυβερνάτε κιόλας, αυτό δεν σας λέει κάτι? Εδώ υπάρχει αντιπεριφερειάρχης και σας το καταγγέλλω στην Επιτροπή, αντιπεριφερειάρχης στο νομό Εύρου που έχει καταδικαστεί αμετάκλητα με απόφαση του Αρείου Πάγου για παθητική δωροδοκία, γιατί βοήθησε τον πρώτο σε ψήφους συνδυασμό τότε τον δήμαρχο, επαμοιβή 150.000 και αυτή, κύριε Υπουργέ, η αντιπεριφερειάρχης νομού Εύρου πια είναι, ψάξτε την, κανονικά ασκεί τα καθήκοντά της σαν να μην τρέχει τίποτα. Δικό σας παιδί είναι, η κόρη της ήταν υποψήφια με τη Νέα Δημοκρατία το 2019. Συστήνεται ένα άρθρο 154, μάλλον στο άρθρο 154 συστήνεται ένα Συμβούλιο Μεταναστών και Προσφύγων. Τα λύσαμε τα δικά μας τα προβλήματα με τους Έλληνες, με τους ευάλωτους. Πήγαμε τώρα να λύσουμε τα προβλήματα των μεταναστών και των προσφύγων. Στα οποία συμβούλια, λέτε, συμμετέχουν εκ των άλλων και εκπρόσωποι ΜΚΟ. Αρμοδιότητες του Συμβουλίου αυτού είναι η καταγραφή και η διερεύνηση προβλημάτων των μεταναστών και προσφύγων ως προς την ένταξή τους στην τοπική κοινωνία. Για τους ευάλωτους Έλληνες, για τους ανθρώπους που πραγματικά έχουν πρόβλημα επιβίωσης, κάποιο συμβούλιο και προώθησης των συμφερόντων και βοήθειας θα έχουμε για αυτούς τους ανθρώπους? Γιατί δεν προβλέπεται κάποιο συμβούλιο για αυτούς τους ανθρώπους? Αλλά όπως είπε και ο κύριος Πλεύρης, 3.000 κοστίζει ένα συνόδευτο προσφυγόπουλο στον εθνικό προϋπολογισμό και η μάνα, η Ελληνίδα μάνα, παίρνει 75 ευρώ σε επίδομα παιδιού. Τώρα, ως προς τις ΔΕΙΑ, προβλέπεται στο άρθρο 272 ρύθμιση οφειλών για λεξιπρόθεσμες οφειλές μέχρι 5 χρόνια. Με τόκο. Τόκο πού? Στο νερό? Για το νερό που είναι κοινωνικό αγαθό. Τόκο. Για τις οφειλές των ΔΕΙΑ στους Δήμους, εκεί δίνεται η δυνατότητα ρύθμισης δεκαετής. Και μάλιστα χωρίς προσαυξήσεις. Γιατί αυτή η διαφοροποίηση? Στο άρθρο 294 προβλέπεται η αναστολή άσκησης δημοσίου λειτουργήματος για δημάρχους, περιφερειάρχες, αντιδημάρχους, αντιπεριφερειάρχες που εργάζονται στο δημόσιο. Για τους αυτοδιοικητικούς, κάτι περιφερειάρχες, δικά σας παιδιά πάλι της Νέας Δημοκρατίας, που ταυτόχρονα είναι και πρόεδροι σε άλλα νομικά πρόσωπα δημοσίου δικαίου, βλέπε εμπορικά επιμελητήρια. Δεν υφίσταται πρόβλημα? Μας πειράζει αν κάποιος είναι δημόσιος υπάλληλος, αν είναι πρόεδρος σε νομικό πρόσωπο δημοσίου δικαίου, επιμελητήριο που κάνει κουμάντο εκεί πέρα? Δεν επηρεάζει καθόλου
την εκλογή του. Ειδικά στο νομό Εύρου και στη Θράκη και σε άλλες ακριτικές περιοχές γενικότερα. Όντως υπάρχει σε αυτό το νομοσχέδιο, υπάρχουν κάποιες διατάξεις ευνοϊκές για ορεινούς δήμους και νησιωτικούς δήμους, αλλά η Θράκη πού πάει? Ο Εύρος, δεν υπάρχει καμία αναφορά μέσα για τον Εύρο που χρήζει άμεσης στήριξης και βοήθειας με το δημογραφικό, το οποίο έχει σκάσει πλέον η βόμβα του δημογραφικού και έχει ξεχυλώσει το νομό Εύρου. Από την άλλη, δεν αντιμετωπίζεται τους Τούρκους οι οποίοι αγοράζουν ακίνητα στη Θράκη, στην Αλεξανδρούπολη, πλέον έχουν κάνει μεσητικά γραφεία μέσω εταιριών. Από τη μία δηλαδή ο Ευρύτης φεύγει και από την άλλη δίνεται τη δυνατότητα σε εταιρείες, τουρκικές εταιρείες με έδρα την Αλεξανδρούπολη ή κάποια άλλη χώρα της Ευρωπαϊκής Ένωσης να αγοράζουν οικόπεδα, καταστήματα, ξενοδοχεία, να χτυπάνε ακίνητα στους πληστηριασμούς κατά παράβαση του νόμου 1892-1990 και της αιτιολογικής έκθεσης αυτής, που για λόγους εθνικής ασφαλείας δεν έπρεπε οι Τούρκοι να αγοράζουν. Εσείς όμως τους χαϊδεύετε και ο Δήμος Αλεξανδρούπολης παίρνει και 10.000 από αυτές τις εταιρείες για να κόψουν τα δέντρα, για να κάνουν πολυκατοικίες. Ανταυτού στο άρθρο 392 επιβάλλεται τέλος, λέτε, τοπικής ανάπτυξης σε ακίνητα εντός και εκτός σχεδίων πόλεων, σε δήμους και σε χωριά με πληθυσμό κάτω των 2.000 κατοίκων. Τώρα, να πληρώσει χαράτσι, πώς το είπατε, τοπικής ανάπτυξης ο κάτοικος του Ορμηνίου και του Δουλόφου στο νομό Εύρου, όπου έχει 10 κατοίκους και 100 κατοίκους, και απέναντι ο Ερντογάν να πηγαίνει στην Αδριανούπολη και να δίνει κίνητρα. Παρέδωσε προχθές που πήγε στην Αδριανούπολη 1.033 κοινωνικές κατοικίες και 4 βιομηχανικές ζώνες 3 εκατομμυρίων τετραγωνικών μέτρων. Την Αδριανούπολη από 50.000 την έφτασε 300.000 και εσείς θα βάλετε τέλος τοπικής ανάπτυξης στον κάτοικο του Βορείου Εύρου ή έστω και του Νοτίου Εύρου. Και έτσι, Ευαγγελίστε, θα βοηθήσετε εσείς τη Θράκη. Κάντε, κύριε Υπουργέ, ναι, κάντε. Διαψεύστε με μετά ότι δεν είναι έτσι τα πράγματα. Πώς είναι, παλιώς είναι. Δεν υπάρχει το τέλος τοπικής ανάπτυξης για τον Εύρο, είναι εξαίρεση. Θα τον εξαιρέσετε. Θα πληρώνουν από το νομοσχέδιο που ψηφίζουμε, τι λέμε. Καλά, για το νομοσχέδιο δεν μιλάμε τώρα. Για το νομοσχέδιο δεν μιλάμε. Στο νομοσχέδιο δεν προβλέπεται. Στο νομοσχέδιο προβλέπεται τέλος τοπικής ανάπτυξης για όλη την Ελλάδα. Δεν προβλέπεται για τον Εύρο. Να το πείτε. Να πείτε, να φέρετε μια νομοτεχνική τέτοια και να πείτε παρέμβαση και να πείτε ότι δεν εφαρμόζεται. Εγώ σας λέω τι γίνεται ή τι θα γίνει με το νομοσχέδιο.